στο αρχονταρίκι του Αγίου Νεκταρίου Βερδικουσίας, ανήμερα της εορτής του Αγίου, για τις συνήθεις ερωτήσεις με τον πατέρα Νικόδημο. Πάτερ Νικόδημε, θα πάμε λίγο στη Παλαιά Διαθήκη, στις πρώτες ερωτήσεις, σχετικά με την πτώση του Αδάμ, ο οποίος έδειξε απληστία, ανυπακοή και απιστία στο Θεό. Ο Αδάμ ήταν άρχοντας και βασιλέας στο παράδεισο, διορισμένος από τον ανώτερό του Θεό, και είχε υποτασσόμενους αυτούς όλα τα ζώα, ένα από τα οποία ο Όφης κατέστη όργανο του διαβόλου για να παρασύρει τους πρωτοπλάστους και να τους οδηγήσει μακριά από το Θεό. Το ερώτημα είναι πώς το υποτασσόμενο αυτό ζώο δέχτηκε να γίνει όργανο του σατανά και πώς πήγε πρώτα ο σατανάς σε αυτό το ζώο. Ναι. Κοίταξε, είμαστε και λίγοι κουρασμένοι βέβαια. Βοήθειά μας ο Άγιος Νεκτάριος σήμερα. Αμήν. Και όλοι οι Άγιοι που σήμερα εορτάζουν. Απλώς αυτοί που με γνωρίζουν σε πολλές ομιλίες έχω πει ότι όταν μιλάμε για πράγματα που είναι πάνω από την κατανόηση και πάνω από την φύση την ανθρωπίνη, είναι πολύ δύσκολα να τα πούμε επακριβώς το πώς έγινε σε αυτή την κατάσταση που ήταν την προπτωτική, θα λέγαμε, ο Αδάμ και η Εύα. Δηλαδή, πρώτον, ο Όσιος Ιωάννης Δαμασκηνός αναφέρει ότι οτιδήποτε είναι ανθρώπινο μετά από την πτώση θα μπορεί να εξηγήσει μόνο πράγματα που είναι μέσα σε αυτόν τον φθαρτό κόσμο, μέσα στην γλωσσολογία μας, μέσα στην λεξιλογία μας, μέσα θα λέγαμε, αν μου επιτραπεί, μόνο στα ελληνικά θα λέγαμε που είναι η καλύτερη γλώσσα το να εξηγάει τα θεία, και όμως πάλι είναι πάρα πολύ φτωχή γλώσσα να εξηγήσει, γιατί είναι τόσο ακατάληπτα, τόσο ακατανόητα, τόσο στο πούμε υπερδαίνουν αυτά που είναι πάνω από την διοικική μας, όπως είναι η κατάσταση των πρωτοπλάστων πριν να πέσουν, όπως είναι τα λεγόμενα μετά τον θάνατο που η ψυχή περνάει τα λεγόμενα τελώνια, όπως είναι, στο πούμε, πώς να περιγράψουμε τον παράδεισο, την κόλαση, την βασιλεία των ουρανών, τον Άδη. Όλα αυτά, χριστιανοί μου, πρέπει να τα έχουμε υπόψη μας. Γιατί? Διότι μετά πέφτουμε σε κάποιες σέκτες και αιρέσεις και δοξασίες, όπως έχουν πέσει πολλοί αιρετικοί, και έτσι καταντάμε βλάσφημοι προς τον Θεό. Δηλαδή το τονίζω άλλη μια φορά, αυτή η ερώτηση που κάνατε τώρα είναι πολύ δύσκολη να απαντηθεί όπως πρέπει. Για ποιο λόγο? Για το λόγο ότι ο Θεός, η Αγία Γραφή, ο Θεός φώτιζε τους προφήτας, τον Μωυσή προπαντός, που έγραψε τα 5 βιβλία και μέσα είναι και η εξαήμερος, και ακόμα και η κατάσταση αυτή που ρώτησες τώρα, είναι τόσο ακατανόητο το πώς έγινε ακριβώς, που δεν μπορεί όχι μόνο να το εξηγήσουμε με ανθρώπινα λόγια, αλλά και ακόμα που ο Θεός όταν αποκάλυψε σε κάποιους Αγίους μετά Χριστόν, πάλι δεν μπορούσαν να τα πούνε ακριβώς πώς έγινε εκεί πέρα. Εν ολίγης, επειδή αυτές οι καταστάσεις είναι πάνω από τη λογική, πάνω από τη φύση μας, πάνω από τα γεγονότα τα ανθρώπινα, τα δεδομένα τα ανθρώπινα, καλά θα είναι να μην τα εξετάζουμε με την λογική και με λόγια απλά. Εάν θέλουμε, ας κρατήσουμε τη διδασκαλία της Εκκλησίας, όπως λέει και ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος, όπως λέει και ο Μέγας Βασίλης και πολλοί άλλοι πατέρες, ότι, όπως λέει η Αγία Γραφή, ότι ο Όφης ήταν το φρονιμότερο ζώο εν το παραδείσο, και πλησιάζει, ας το πούμε, το ποντινά, κατά παραχώρηση ο Θεός, κατά παραχώρηση του Θεού, πλησίαζε ο Σατανάς τον Όφη και έτσι απάτησε την Εύα. Καλύτερα να μην μπούμε σε λεπτομέρειες, γιατί δεν θα καταλάβουμε. Αυτό που έχει σημασία, ή μάλλον κάποιοι οι οποίοι είναι λίγο, ας το πω, λεπτολόγοι, μπορούμε να πούμε, ας το πούμε μόνο με 2 λόγια, ότι συνήθως οι πατέρες της Εκκλησίας
επειδή όπως σας είπα δεν μας τα εξηγήσουμε με ανθρώπινα λόγια πώς έγινε ακριβώς, μας λένε με τα δικά μας δεδομένα, παράδειγματος χάρη, το φίδι είναι πολύ σιχαμερό. Σιχαμερό τι εννοώ? Ότι οι περισσότεροι φοβούνται. Σιχαμερό δεν υπάρχει τίποτα ότι έπλασε ο Θεός, ούτε το φίδι. Απλώς ο φόβος που έχουμε εμείς, δηλαδή δεν είναι και η αηδία που έχουμε, ας πούμε, με αυτό το ζώο, είναι χειρότερο πιστεύω από τα άλλα. Δηλαδή μιλάμε τώρα παγκόσμια γενικά. Ξέρουμε επίσης ότι αν είναι να σε τσιμπήσει, εννοείται πιο εύκολο θα έχει στην πτέρνα, κάτω στο πόδι. Ξέρουμε επίσης ότι πώς το λένε, είναι ζώο που πώς το λένε, σέρνεται μέσα κάτω στη γη με την κοιλιά. Ξέρουμε ότι έχει το δηλητήριο στα δόντια, στη γλώσσα. Όλα αυτά τώρα, παιδιά, ταιριάζουν ακριβώς με αυτό που είπε ο Θεός, εντάξει, που φώτισε τον Μωυσή και τα είπε με απλά λόγια. Πώς το είπε? Όταν έδωσε την τιμωρία στον Σατανά, τι είπε? Λέει, επειδή εσύ, λέει, απάτησες γυναίκα, μία μέρα το σπέρμα της, δηλαδή πάλι γυναίκα θα είναι που εννοούσε την Παναγία, θα έρθει μία μέρα που το σπέρμα της θα σε χτυπήσει την κεφαλή και εσύ, λέει, θα το πληγώσεις στην πτέρνα. Αυτά ταιριάζουν τώρα με αυτό το ζώο. Από εκεί βγάλαν συμπέρασμα οι πατέρες ότι ήταν όφοι. Εντάξει. Λοιπόν, διότι αν πάρουν κατά γράμμα, γι' αυτό σας είπα θα μπερδευτείτε λίγο, αλλά εύχομαι να μην παρεξηγηθώ. Κανονικά πρέπει να αποφύγω την απάντηση, αλλά αφού επιμένετε και με κάνετε και νόημα να το συνεχίζω, θα πω αυτό που λέει ο Δαμασκηνός Ιωάννης, ότι κανονικά ούτε τα ζώα, ούτε τα δέντρα, ούτε ο ήλιος, ούτε τίποτα δεν είχε ανάγκη τότε στο παράδεισο. Αυτά θα χρειαζόταν αργότερα και επειδή ο Θεός τα έχει όλα παρόν, έβλεπε ο Θεός ότι αυτά θα χρειαζόταν μετά από την πτώση. Έχουμε μια επιστολή του Αγίου Χρυσοστόμου προς τον Στάγυρα, έναν ασκητή, ο οποίος είχε δαιμονιστεί και όπως είναι λογικό, ενώ ήταν άρχοντας στον κόσμο, είχε φτάσει σε μια απελπισία τροποντινά και ζητούσε παρηγορία από τον Άγιο Χρυσόστομο. Είναι φοβερές επιστολές και οι τρεις επιστολές και μέσα σε αυτά, επειδή μας ενδιαφέρει για το θέμα το δικό μας, κάποια στιγμή λέει, Στάγυρε, τι νομίζεις, λέει, ότι ο Αδάμ στο παράδεισο είχε ανάγκη την Εύα? Όχι βέβαια, αλλά έβλεπε το στην πτώση γιατί δεν έχει χρόνο και όταν κάνει κάτι ο Θεός το κάνει μαζί με το άπειρο τέλος. Δηλαδή μαζί με το μέλλον, με το άπειρο μέλλον. Άρα θα χρειαζόταν η Εύα για τη γυναίκα, γι' αυτό και την έπασε την Εύα. Κανονικά δεν χρειαζόταν η Εύα. Το ίδιο και τα δέντρα και τα ζώα. Άρα γιατί καταλαβαίνουμε? Τίποτα. Γιατί? Διότι η λογική μας λέει επίσταμε, δηλαδή πιάνουμε τα χέρια, επιβεβαιώνω, αποδείκνω. Εδώ δεν έχουμε αποδείξεις, εδώ λέμε ένα μυστήριο. Τώρα εδώ μιλάμε τώρα ταυτοχρόνα στα ζώα, γυναίκα, ο ήλιος, το φεγγάρι, τα δέντρα και χρειαζόταν και δεν χρειαζόταν. Μα δεν χρειαζόταν, ναι, αλλά θα χρειαζόταν. Άρα και βγάζω μάκρη. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Επειδή όταν μιλάμε περί Θεού, παιδιά, ο Θεός, επειδή δεν έχει χρόνο, τα βλέπει όλα παρόν. Δηλαδή, τα βλέπει όλα με μία τελειότητα που αυτή η τελειότητα βλέπει το άπειρο μέλλον, βλέπει τι θα χρειαζόταν για τη σωτηρία πάλι, βλέπει ταυτοχρόνως την πτώση, τον τόπο της μετανοίας, την ανόρθωση και στον αιώνα των απάντων. Άρα και ο Θεός, όταν μιλάμε στην Αγία Γραφή, αυτό το εξαήμερο ή αυτό το κομμάτι που ρώτησε ο αδερφός, τώρα σου μιλάει τώρα και μέσα έχει τώρα και το αιώνιο. Εμείς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λέμε ότι ήταν το φρονιμότερο ο Όφης, λοιπόν, και βγάζουν συμπεράσμα ότι έπαιζε και με την Εύα, όπως θα λέγει ένας πατέρας της Εκκλησίας μας. Όμως δεν είναι ακριβώς, παιδιά, έτσι. Δεν έγινε ακριβώς όπως λέγεται, αλλά δεν μπορεί με ανθρώπινα δεδομένα να υποθεί αλλιώς. Γι' αυτό και πολλοί μας κοροϊδεύουν και λένε, καλά, τι λένε τώρα, μωρέ, φρούτα, έφαγε εκείνο και μίλησε το Όφη και μπήκε ο Σατανάς. Γι' αυτό και τι κάνουμε, χριστιανοί μου? Προσπαθούμε να πάμε στα καθαρά νάματα, στις πηγές των Αγίων Πατέρων που ερμηνεύουν αυτό το κομμάτι και να ξέρετε ότι δεν δίνουν μόνο μία ερμηνεία και απλή, δίνουν και ερμηνεία απλή, δίνουν και πιο δύσκολη και πιο βαθιά και πιο, γι' αυτό και δηλαδή
προσωπικά με τη χάρη του Θεού τα διαβάζαμε και τα γνωρίζουμε, ή δυσκολεύομαι να τα πω, ας πούμε, ακριβώς το πώς τα λένε και οι πατέρες. Τόσο δύσκολα είναι. Άρα γιατί τις ερωτήσεις καλά θα είναι να αποφευθούν και να εμπιστευόμαστε στα χέρια και στα χέρια του Θεού, αλλά και στην γνώμη που είπε, δηλαδή στην μικρή ιστορία που είπε ο Μωυσής, ο Θεός τον φώτισε και είπε, πιστεύουμε ότι δόθηκε μια εντολή, και όπως λέει ο Γιώργος Παλαμάς, τι ήταν αυτή η εντολή? Ήταν το δέντρο, εντάξει, το οποίο θα λαμβάνανε οι άνθρωποι απευθείας όλη την χάρη την άπειρη που η Αγία Τριάς θα έδινε σε όλα τα αγγελικά τάγματα. Αυτή η άπειρη χάρη δεν μπορεί να εισχωρέσει σε όλα τα κτίσματα, αλλά θα υπάρχει και μια κίνηση που θα ανεβαίνουν ασταμάτητα και θα λαμβάνουν χάρη και ποτέ δεν θα χωρέσει. Ο Αδάμ και η Εύα ήθελε εκείνη την ώρα να πάρει αυτό το οποίο δεν γίνεται. Δηλαδή όπως ο Σφόρος ήθελε, να πούμε, ενώ είναι κτίσμα με την υπερηφανία του, γιατί δεν θα γινόταν ποτέ αυτό. Δεν ήταν κτίσμα, ήθελε κάτι που το έχει ο άκτιστος, ενώ είναι φαρτό, είναι δημιούργημα, ήθελε να πάρει, ας πούμε, το αξίωμα του δημιουργού. Είναι πράγματα που δεν γίνονται. Είναι σαν να πεις τώρα, γιατί δεν είμαι ξύλο, γιατί δεν είμαι γκάγαρος. Ο Θεός έκανε άνθρωπο. Λοιπόν, άρα για κάποια πράγματα που έχουν πάρει πλέον από το Θεό μια φυσική κατάσταση, δεν μπορεί ο καθένας να τα αλλάξει και να τα κάνει όπως θέλει. Και όποιος τόλμησε, τα συγχωρέσει, στα μούτρα του έφαγε. Αυτό, παιδιά, είναι δύσκολο να πούμε. Αυτό ας κρατήσουμε αυτό το απλό. Τι? Ότι ο Θεός τον έκανε τέλειο, τον έκανε αναμάρτητο τον άνθρωπο, αλλά με ελεύθερη βούληση, που σημαίνει ότι στο χέρι του είναι να συνεχίσει την αναμαρτησία ή να πάει αντίθετο με την αναμαρτησία. Και διάλεξε το αντίθετο. Λοιπόν, δεύτερον, ότι για να δοκιμαστεί αυτή η σωστή επιλογή του Αδάμ, έπρεπε οπωσδήποτε να δοκιμαστεί από κάτι αντίθετο. Τον έκανε ο Θεός αγαθό. Έπρεπε να δοκιμαστεί με κάτι κακό. Ποιος ήταν το κακό τότε? Είχε γίνει πριν από τον Αδάμ κακός ο διάβολος. Αυτόν παραχώρησε. Με την ελεύθερη βούλησή του μπήκε για να δοκιμάζει. Ο Θεός παραχώρησε γιατί ήταν δίκαιο αυτό το πράγμα που επέτρεψε. Γιατί όπως εμείς παίρνουμε ένα εργαλείο από το μαγαζί και το δοκιμάζουμε, και αν είναι, ας το πούμε, ημιτασιόν, ψεύτικο και δεν είναι αληθινό και εσύ πληρώσεις το αληθινό, κάπως έτσι θα λέγαμε, με ανθρώπινα λόγια τα λέω αυτά, θα λέγαμε και για το Θεό. Ο Θεός έπρεπε να δοκιμαστεί αυτό το τέλειο πλάσμα λογικό, αλλά με ελεύθερη βούληση, εάν όντως όλα τα προσόντα που έδωσε ο Θεός, αν αυτοί όντως, ας πούμε, θα τιμήσουν αυτό το αξίωμα που τους έδωσε ο Θεός, δηλαδή να γίνουν θεοί κατά χάριν. Δεν το τιμήσανε. Γιατί μπήκε, ας πούμε, όπως είπαμε πάλι, μέσω του όφεως, μέσω του, ας το πούμε, αυτού του πλάσματος που είπα πολλές φορές ότι δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω, γιατί είναι μυστήρια μεγάλα αυτά. Αν θέλετε να τα μάθετε και να τα δείτε, η μόνη λύση είναι να τηρούμε τα εντολάς, να φτάσουμε στην απάθεια και θα τα δούμε και αυτά. Αλλά πάλι και να τα δούμε, θα έρθουμε στη γη, δηλαδή αν έχουμε καμία θεωρία όπως είχαν οι πατέρες, πάλι με τα ίδια λόγια θα τα πούμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά, τόσο μεγάλα μυστήρια είναι. Και οι Άγιοι που τα είδανε, πάλι τα είδανε. Μας είπαν από την Αγία Γραφή. Παραπάνω δεν μπορούν να πούνε. Γιατί είναι τόσα πολλά αυτά που γίνανε εκεί και τόσα ανέκφραστα και τόσα ακατανόητα από του νου του ανθρώπου, που σαν να σου πει τώρα ένα παιδάκι, πατέρα, πες μου, εσύ είσαι επιστήμονας, πας στην Άσα. Για πες μου ακριβώς να καταλάβω και εγώ, γιατί όλοι σε περνούν και όλοι λένε ότι αυτό, εξήγησε με και εμένα. Τι θα του πει? Θα τον αγκαλιάσει, θα του πει, παιδί μου, εκεί που πάμε, ξέρω εγώ, και να πω τώρα σε άλλους, ας πούμε, ξέρω εγώ, πλανήτες, ξέρω εγώ, στον κόσμο κτλ. Θα του πει κάτι αναλόγως με την αδυναμία του. Κάπως έτσι κάνει και ο Θεός. Γι' αυτό καλά θα είναι, παιδιά, να μας φτάσει στο πούμε τη διδασκαλία της Εκκλησίας, και μην ξεχνάτε, αν κάποιος από εσάς θέλει, που ψάχνετε, ας πάρει αυτό που λέει ο Δαμασκηνός Ιωάννης, από τα αποτελέσματα να καταλάβουμε σε κάποιο βαθμό το πώς έγινε εκεί. Όπως λέει και την Ανάσταση. Λέει ο Δαμασκηνός Ιωάννης, κανείς δεν γνωρίζει τι ώρα αναστήθηκε ο Χριστός. Αλλά εμείς βγάζουμε συμπεράσματα ότι 6η ώρα και 6η μέρα. Γιατί? Διότι επειδή είναι τέλειος ο Θεός και σαν πάνσοφρος ιατρός,
ήθελε με τα αντίθετα να θρέψει τα αντίθετα. Άραγε αφού 6 ώρα με τη Βυζαντινό, 6 ώρα σταυρώθηκε και 6η μέρα ήτανε, άραγε 6η μέρα και 6η ώρα αυτή λέει απλώς σαν το χέρι στην παρακοή. Δηλαδή από εκεί. Άραγε 6η ώρα και 6η μέρα, δηλαδή 6η ώρα λέει έπρεπε οπωσδήποτε και να αναστηθεί. Ενώ ότι είναι Κυριακή λέει, επειδή είναι η πρώτη μέρα της δημιουργίας, λοιπόν η πρώτη και η 8η είναι πάλι η μέρα της αναδημιουργίας, πάλι πρώτη. Γι' αυτό και λέμε ότι αν τελειώσουν 8 αιώνες, πάλι μένει μια ανέσπερη ημέρα. Δηλαδή όλα αυτά τα λέω για να καταλάβετε το ότι πράγματα που είναι πάνω από τη φύση μας, πάνω από τη λογική μας, κόλαση, παράδεισο, τελώνια, Αδάμ και Εύα πως ζούσανε, αυτά παιδιά δεν εξηγούνται αλλιώς, μόνο με τα δικά μας δεδομένα. Και σαν ένα τρόπο καλό είναι από τα αντίθετα να βγάλουμε συμπεράσματα το πώς έγινε εκεί. Έτσι βγάζει η Εκκλησία και η Άγιοι της Εκκλησίας μας. Ας είναι ευλογημένο. Κομμάτι της απαντήσεως μας δίνει έρισμα για τη δεύτερη ερώτηση σχετικά με το αν είχε κάποια ελπίδα, κάποια θαλπορή τόσες χιλιάδες χρόνια ο Αδάμ και η Εύα μέσα στον Άδη. Αυτό το αναφέρει ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος, ο οποίος λέει όταν είδε ο Θεός πλέον την αμετανοησία των πρωτοπλάστων, τότε τροποντινά έκανε ένα δικαστήριο και είπε ότι εσύ γυναίκα αφού άκουσες ας το πούμε τον Όφη, τον Σατανά, τότε λέει με πόνος θα γεννήσεις και θα είσαι πάντοτε ας το πούμε βοηθός του ανδρός αλλά και υπακουή και πάντοτε θα στρέφεσαι προς τον άντρα σου. Λοιπόν, και αυτό φαίνεται μέχρι σήμερα, είναι πιο αδύναμες οι γυναίκες. Λοιπόν, τον άντρα είπε, επειδή εσύ άκουσες τη γυναίκα και όχι η σωστή εντολή που σου έλεγε και η συνείδησή σου, αλλά το είπα και εγώ, λοιπόν, θα βγάλει, λέει, η γη, λέει, αγκάθια και τριβόλια. Δεν εννοούσε μόνο την γη, την ηλική, τη γη αυτό που μένουμε, ας το πούμε, αλλά εννοούσε και την γη της καρδιάς που θα βγάλει κακούς λογισμούς, αγκάθια και τριβόλια. Γιατί πολλές φορές οι λογισμοί και οι σχέσεις μας γίνονται ή τριβόλια ή αγκάθια. Δηλαδή πότε μας συμπάνε και πότε μας συγχαίουν και μας μπερδεύουν. Έρχονται από τα πόδια μας και δεν μπορούν να μας φύγουν. Στο νου εννοώ. Άραγε αυτή ήταν η τιμωρία τροποντινά αυτή, όχι η δικαιοσύνη καλύτερα. Είχε να κάνει και με τον κόσμο, αλλά είχε να κάνει και με τον άνθρωπο. Γι' αυτό και τους λέει μετά που τους έδωσε, λέει, τους έραψε λέει δερματίνους χιτώνες. Ποιοι είναι οι δερματίνοι χιτώνες, λέει γύρω στο Θεό και όλη η Εκκλησία μας, όλοι οι διδασκαλίες της Εκκλησίας. Οι δερματίνοι χιτώνες είναι το φθαρτό αυτό που πήραμε. Γιατί κάποιοι νομίζαν ότι ο Θεός τους έκανε γούνες. Όχι, όχι. Είναι το σώμα το φθαρτό που λάβαμε μετά από την πτώση, μετά από την τελεσίδικη απόφαση του Θεού όταν είδε την αμετανοησία τους. Και όμως όταν είπε ο Θεός, αυτή είναι η απάντηση, όταν είπε στον Όφη, όπως είπαμε προηγουμένως, ότι μια μέρα το σπέρμα της θα σε συντρίψει την κεφαλή, δηλαδή με τη σταύρωση ο Χριστός θα σε ξεκάνει και θα πάρεις με όλες τις ψυχές από τον Άδη, τότε ο Αδάμ και η Εύα, που ήταν ακόμα καθαροί σε σχέση, το πούμε, με αμαρτήματα γήινα μετά την πτώση, αυτοί καταλάβανε ότι μια μέρα ο Θεός θα γίνει άνθρωπος πάλι από το σπέρμα της Εύας, το οποίο ήταν η Παναγία, και από την Παναγία ήρθε ο Υιός του Θεού, δηλαδή εναντρόπισε μόνο εκ Πνεύματος Αγίου χωρίς σπέρμα ανδρός και είναι αναμάρτητος ο Χριστός μας, έχοντας τα λεγόμενα αδιάβλητα πάθη, δηλαδή ύπνο, φαΐ, ένδυμα, κρύο, πόνο, αλλά όμως δεν είχε την αμαρτία. Αυτή είναι η απάντηση ότι ο Αδάμ και η Εύα με την ελπίδα και οι πρωτόπλαστοι με την ελπίδα, οι πρωτόπλαστοι και οι προπάτορες και όλοι οι προφήτες και δίκαιοι με την ελπίδα ότι θα ερχόταν πάλι στον Άδη να τους λυτρώσει ο Θεός, αυτή η ελπίδα τους έδινε τόση δύναμη μέσα στον Άδη, σαν να μην αισθανόταν καθόλου τον Άδη. Αυτή είναι η απάντηση. Ας είναι ευλογημένο. Πάμε στη Καινή Διαθήκη, σε επόμενη ερώτηση, σε σχέση με τον Απόστολο Πέτρο, ο οποίος, όπως γνωρίζουμε, αγάπησε τον Χριστό όσο κανένας άλλος. Και η ερώτηση είναι η εξής: αν η αγάπη του αυτή ήταν πριν την προδοσία ή μετά την προδοσία, και αν ο Θεός έγινε τώρα για να το δοκιμάσει, αφαίρεσε την προστασία του πάνω στον Απόστολο για να τον δοκιμάσει. Όλα γίνανε. Ο Άγιος Χριστός μου λέει ότι πρώτα ήθελε να διδάξει τον Απόστολο Πέτρο και μέσω αυτού όλων των ανθρώπων που είναι στην κατηγορία αυτού του χαρακτήρα, όπως δυστυχώς είμαι και εγώ, αλλά δυστυχώς δεν το λέω ότι τον Απόστολο, δυστυχώς που
υπάρχει κάποια προπέτεια και θέλει προσοχή. Ο Απόστολος Πέτρος το είχε μια αυθορμησία. Ήταν καλός, καλοπροαίρετος. Αλλά πάλι όσο καλοπροαίρετα να είναι, πόσες φορές μας τυχαίνει, είμαστε καλοπροαίρετοι, λέμε κάτι π.χ. και μόνο γίνει κάποια ζημιά. Χωρίς βέβαια να είχαμε πονηρή σκέψη. Το λέμε, είναι άνθρωποι, χαρακτήρες και χαρακτήρες. Ο Απόστολος Πέτρος είχε αυτό το αυθορμισμό. Το οποίο αυτό όμως έπρεπε ο Χριστός να τον διδάξει ότι αύριο μεθαύριο θα πας να κτήσεις όλο τον κόσμο. Και αυτό πρέπει θέλει λίγο προσοχή. Λοιπόν, εννοείται ότι ο άνθρωπος είχε και αυτός ένα κρυφό εγωισμό όπως όλοι έχουμε. Τρίτον, επειδή έπρεπε να πάρει, λέει, του είπε θα πάρει τα κλειδιά, δηλαδή και όποιον, ας το πούμε, μέσω εξομολογήσεως θα βάλει στον παράδεισο και όποιον θα δένει θα στείλει στην κόλαση. Πήρε και αυτή την δόξα που ο Θεός έλεγε και το μέλλον. Δηλαδή, ομολόγησε και τον Χριστό, γιατί ήταν ο μοναδικός που τον φώτισε το Άγιο Πνεύμα, ο ίδιος ο Πατήρ τον φώτισε να πει ότι εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, που ήρθε να μας σώσεις. Δηλαδή πήρε και πολλά χαρίσματα από τον Πέτρος. Άραγε, πολλές διδασκαλίες έχουμε εδώ. Πρώτον, να μην είμαστε προπέτειοι. Δεύτερον, αυτός ο αυθορμισμός και ο ενθουσιασμός λίγο να κρατηθεί, να έχει μια εγκράτεια. Τρίτον, αν πάρουν πολλά χαρίσματα και δώρα, είτε αυτά είναι στο πούμε σωματικά, ψυχικά, πνευματικά, ή είναι της τύχης ενώ αυτά τα οποία πήραμε, λάβαμε στο πούμε κάποιος π.χ. του άφησε ο πατέρας του πολύ κληρονομιά, ή ξέρω εγώ κτήματα κτλ. Αυτά λέγονται της τύχης, το λέει ο κόσμος, αλλά δεν έχει σχέση με την τύχη που λέμε. Εννοούμε επειδή μου ότι επέτρεψε ο Θεός αυτός ας πούμε να κοπιάζει, να είναι πλούσιος. Αυτά λέγονται τυχερά τροποντινά, με την έννοια ότι δεν κόπιαζε αυτός. Ναι, δεν είναι κακή αυτή σαν λέξη, σαν νόημα. Λοιπόν, επίσης, επειδή ο Απόστολος Πέτρος έπρεπε να διδάξει και μέσω αυτού όλη η πνευματική, την ταπεινοφροσύνη και την αγάπη στον εξομολογούμενο, γιατί θα έρχονταν πολλοί αμαρτωλοί, οι οποίοι έχουν κάνει τα χειρότερα αμαρτήματα. Όταν ο Απόστολος Πέτρος ήξερε ότι και αυτός αν ο Θεός τον εγκαταλείπει, έφτασε στην άρνηση, άρα θα ήταν πιο επίοικης με τους αμαρτωλούς. Πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε όλοι εμείς οι πνευματικοί. Γιατί ο Χριστός ήρθε για το χειρότερο αμαρτωλό. Δέχτηκε πόρνους, τελώνες και πόσους ας πούμε ασώτους. Το ίδιο και ο Απόστολος Πέτρος έπρεπε να ταπεινωθεί και να καταλάβει ότι ο Θεός ο οποίος είναι αυτός που όταν έχουμε τη χάρη του πετάμε στους ουρανούς και όταν μας τραβάει λίγο την χάρη και μας αφήνει με τις δυνάμεις μας, τότε γινόμαστε δούλοι του δαίμονας και του διαβόλου. Γι' αυτό επέτρεψε ο Θεός και παραχώρησε να δοκιμαστεί. Γι' αυτό και του είπε: Πέτρε, Πέτρε, λέει, ο Σατανάς ζήτησε, λέει, να σας κοσκινήσει, λέει, αλλά εγώ, λέει, δεήθηκα για σένα. Δηλαδή έκανα προσευχή ως άνθρωπος προς τον Πατέρα, προς τον Υιό και προς το Άγιο Πνεύμα, ως άνθρωπος, εγώ Ιησούς, λέει, έκανα προσευχή, λέει, ώστε να μην εγκαταλειφθείς εντελώς. Γι' αυτό και εσύ, λέει, όταν θα γυρίζεις, λέει, στη μετάνοια, λέει, να στηρίξεις τους αδελφούς σου. Και πράγμα το οποίο το έκανε ο Απόστολος Πέτρος και με το παραπάνω. Γιατί μετά από την άρνηση, πάλι μάζεψε τους Αποστόλους και έγινε πάλι πρωτοκορυφαίος. Δηλαδή αυτά είναι ολίγες για το γιατί ο Θεός παραχώρησε τον Απόστολο Πέτρο να πέσει από την αμαρτία. Αδερφέ, την ερώτηση που ήθελες. Δεν είναι άλλη σχέση. Είναι έτσι πιο για τους λαϊκούς. Είχατε πει ένα πολύ ωραίο με τον Πάτερ Θεόδωρο, πώς οι μάνες μπορούν τα παιδιά τους από μικρή ηλικία να διαπαιδαγωγήσουν τα παιδιά και να μάθουν χαρακτήρα, να μην βγάζουν γλώσσα, να είναι, πώς το λένε, να έχουν εφταξία στη ζωή τους. Και ήθελα να το ακούσει και η κουμπάρα μου και άλλες έτσι φίλες και γνωστές, και τώρα μιας και το βγάζουμε και βίντεο, μπορεί να το αναφερθεί και κόσμο. Είχατε πει να βάζω τα πράγματα στην τάξη, τα παπούτσια, τα παιχνίδια. Κοίταξε, αυτά είναι πράγματα που τα λένε όλοι οι πνευματικοί στα παιδιά τα μικρά. Ας πούμε και εμείς όταν πάμε σε καμία οικογένεια και θέλουμε και να ξυπνηθούν οι μεγάλοι, λέμε και στα μικρά τα παιδιά να έρθουν και αυτοί. Και τους λέμε π.χ. ας είναι και 3 χρονών. Λέμε αγαπάς τους γονείς. Ναι, λένε τα παιδιά, τι θα πούνε. Λοιπόν, τους ακούς. Ναι, θα πούνε πάλι. Μπορεί να μην τα πούνε, αλλά λένε ναι. Λοιπόν, ναι, αλλά να φαίνεται ότι τους ακούς όμως, βάζεις τα πράγματα στη θέση. Τα παπούτσια, τις κάλτσες, τα παιχνίδια, τα πετάς εδώ και από εκεί. Στο κρεβάτι προσπαθείς και εσύ να βοηθήσεις τη μάμα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα βοηθάνε τους μικρούς, αν τα κάνουν ας πούμε, από μικρή ηλικία και τους βάζουν σε μια τέτοια άσκηση οι γονείς, ειδικά η μαμά, είναι ένα πολύ καλό να διαμορφώνει το χαρακτήρα της εργασίας, της υπομονής, της υπακοής. Δηλαδή φαίνεται μικρούτσικα, μικρά πράγματα, αλλά έχουν πολύ δύναμη.
Αλλά για τους μανάδες, τους μητέρες, εγώ θα έλεγα να πάρουν και το βιβλίο «Μητέρα πρόσεχε». Είναι πολύ ωραίο αυτό. Δεν είναι ακριβά. 3 ευρώ κάνει. Μητέρα πρόσεχε. Υπάρχουν και λόγια από τον Άγιο Χρυσόστομο και από πολλούς άλλους Αγίους. Αλλά το Άγιο Χρυσόστομο. Το πώς, ας πούμε, να μεγαλώσουν τα παιδιά. Κοίταξε, είναι και πολύ απλά. Αν τώρα εξαρτάται και τι δουλειά κάνει. Π.χ. λέω τώρα, αν κάποιος είναι γεωργός ή ασχολείται με δέντρα, με ζώα, μπορεί, ας πούμε, από το επάγγελμά του να βγάλει συμπέρασμα. Ή με οποιοδήποτε επάγγελμα. Π.χ. λέω Άγιο Χρυσόστομο τώρα. Εσύ που είσαι γεωργός, εσύ που φυτεύεις τα δέντρα, δεν βλέπεις, τα δέντρα είναι φυτά, είναι μικρά. Θέλει πολύ προσοχή. Πρέπει, να το πούμε, να τους ποτίζεις κάθε μέρα, να τους προσέχεις να βγάλεις τα χόρτα, να το δέσεις κάπου, να το παραέρεις ένα παλούκι, να βάζεις γύρω-γύρω, στο πούμε, σύρματα, να μην πάνε κάποια ζωάκια και τα τρώνε. Κάπως είστε και με τα παιδάκια μου να κάνεις. Δηλαδή εξαρτάται και από το επάγγελμα που έχει η μαμά ή ο πατέρας. Στην περίπτωση που η μάνα μπορεί, έχει το χρόνο, είναι σπίτι. Ποια είναι έτσι τα εργαλεία που μπορεί να δουλέψει μια μητέρα για να μην βγάλει το παιδί? Γιατί βλέπουμε τα παιδιά, που είναι το μέλλον μας, ας πούμε, όλο, ότι φτάνουν μετά στα 20 και έχουν μια γλώσσα απίστευτη, έχουν τα πάθη θηριεύσει, έχουν, ξέρω εγώ, επιθετικότητα. θυμό, επιθετικότητα. Και λες, πώς είχε το παιδί μου έτσι? Και δεν ξέρει κανείς ότι μέχρι τα 5-6 χρονών πρέπει να τους κάνει κάποια απλά πραγματάκια. Στο θέμα αυτό, κοινωνία, ξέρω εγώ, στο θέμα αυτό οι γονείς να μην απορούν τι παιδιά μεγαλώσαν και τι γλώσσα. Γιατί πρώτα απ' όλα πρέπει και οι ίδιοι γονείς τρόποντινά να είναι ψυχολόγοι του αυτού τους και των παιδιών. Δηλαδή, ψυχολόγοι το λέω με το πνεύμα του κόσμου, με το όνομα του κόσμου, αλλά κανονικά πρέπει να πούμε πρέπει να είναι και ήδη πνευματικοί άνθρωποι. Δηλαδή, και ήδη να έχουν εμπειρία στα θεία, στην εκκλησία, στην εξομολόγηση, στην θεία κοινωνία, στους πειρασμούς, στις στεναχώρες, να έχουν τα κουμπράσει αυτά. Αλλά η αιτία είναι ότι τα παιδιά δεν τα βλέπουν σαν δώρο Θεού και σαν, πώς να πω τώρα, σαν διαχειριστέ των παιδιών και ότι θα δώσουν λόγο για τα παιδιά. Αλλά τα βλέπουν με τα συγχωρέσεις, όπως βλέπουν ακόμα και τα σκυλάκια και τα γατάκια, ότι είναι δικό μου και το κάνω ό,τι θέλω και του δίνουμε μόνο τροφή, του δίνουν δόξα, τους δίνουν, πώς το λένε, ρούχα, δηλαδή όλα για το Θεό είναι και όλα για την ύλη. Και το φαΐ δεν το κάνω, ας πούμε, για την ψυχή. Αν το κάνω για την ψυχή, τότε τα παιδιά δεν θα βγάζουν γλώσσα στα 20 χρόνια, αλλά θα είναι πολύ ταπεινοί. Δηλαδή, το λάθος για μένα είναι πρώτον ότι δεν είναι πνευματικοί γονείς. Δεύτερον, είτε είναι πνευματικοί είτε όχι, να παρακολουθούν τον Χριστό, να κάνουν και να πούνε: Κύριε, φώτισέ με πώς να χειρίζω τώρα τα παιδιά από τότε που αρχινάνε και περπατάνε. Λοιπόν, τρίτον, ότι δεν παίρνουν παραδείγματα, ας πούμε, από Αγίους μητέρες, όπως ήταν η μητέρα του Αγίου Βασιλείου, του Αγίου του Θεολόγου, του Αγίου Χρυσοστόμου, η οποία, ας το πούμε, 20 χρόνων έμεινε χήρα και είχε φτάσει σε σημείο, ο μεγαλύτερος φιλόσοφος της εποχής εκείνης, ο Λιβάνιος, είχε πει ότι τέτοιες γυναίκες είναι οι χριστιανές, λέει. Δηλαδή είχε συνηθεί τόσο πολύ που άλλοι λένε ότι βαφτίστηκε, αλλά μιλάμε μεγάλη διάνοια, όπως είχαμε τον Άινστάιν το 19, ο Λιβάνιος, φιλόσοφος στην εποχή του Αγίου Χρυσοστόμου, του 3ου αιώνα με 4ο αιώνα, θαύμαζε, λέει, την σεμνότητα, λέει. Μόνο που είδε την μητέρα του Αγίου Χρυσοστόμου, λέει, χήρα γυναίκα, λέει, έτσι είναι οι χριστιανές, λέει. Και όντως είχε φιληθεί πάρα πολύ. Και μάλιστα ήθελε να αφήσει και τον Άγιο Χρυσόστομο στη θέση του, να διδάσκει και αυτός φιλοσοφία. Επίσης, πρέπει, αν βλέπουν την αδυναμία τους, να διαβάζουν και κανένα κείμενο. Αφού κάθονται 10 ώρες στο κινητό, λοιπόν, τουλάχιστον να βλέπουν, ας πούμε, κανένα κείμενο πατερικό, αγιογραφικό, γιατί αυτή είναι αληθινή ψυχολογία, αυτή είναι αληθινή πνευματική. Ο ψυχολόγος, ό,τι και να πεις, θα σου πει μέχρι, θα είναι μια φωτισμένη διάνοια να σε βοηθήσει λίγο. Όπως κάνουν και τα φάρμακα, ας πούμε, που ο άνθρωπος έχει δαιμόνιο και του δίνουν, ας πούμε, κάποια φάρμακα να το κρατήσουν στη συστολή. Τίποτα άλλο δεν κάνουν. Καλό δεν γίνεται ποτέ. Ενώ η Εκκλησία έχει πάρει αυτή τη δύναμη από τον Χριστό να κάνει καλά και ανθρώπους δαιμονισμένους και ανθρώπους με ψυχολογικά προβλήματα. Αλλά όχι να το φέρουν το παιδί, ξέρω εγώ, μετά που έχει πλέον υποχωρήσει πάρα πολύ, το πούμε, η κατάθλιψη, είναι φοβερό δαιμόνιο, και νομίζω ότι είναι, το πούμε, μια ψυχική κατάσταση, το πούμε, και φταίνε το ένα και το άλλο. Ότι φταίνε, αλλά φταίνε οι γονείς πρώτα απ' όλα. Μπας περιπτώσει, όλα αυτά
εν ολίγης, αν τα έχουν υπόψη τους οι μητέρες αλλά και οι γονείς, ας πούμε, μην κάθονται τώρα, παιδί μου, κάνω και τρίτη δουλειά, κάνω και τέταρτη δουλειά, κάνω και δεύτερη δουλειά. Ευλογημένα, εντάξει. Δηλαδή, παιδιά, κακά τα ψέματα, εμείς, δηλαδή, ήδη οι γονείς του Αγίου Χριστού γίνονται η αιτία να μεγαλώσουν θηρία. Γιατί όταν, στο πούμε, μιλάμε με τους περισσότερους γονείς και λένε, εγώ ήρθα κάτω πριν το βράδυ, εγώ ήρθα κάτω. Τι πριν το βράδυ, τότε τι θέλεις, παιδιά. Σωστό το πράγμα. Δηλαδή, κάνεις παιδιά μετά, γιατί, για να πεις ότι έχεις παιδιά. Και σου λέει γίνομαι και θυσία κιόλας. Αυτή είναι η απελπισία που θα πάρουν στην ημέρα της κρίσης του Αγίου Χριστόστομος. Θα φωνάζουν και τα παιδιά και θα πούνε κατηραμένες μητέρες, κατηραμένοι πατέρες, λέει, που για το σώμα μας ταΐζατε, μας ποτίζατε, μας κάνετε σαν τα βόδια και δώσ' του εκεί και ό,τι θέλεις για να μην λείπει τίποτα από το παιδί μου, και μετά λέει μας στείλατε και στην κόλαση. Και τότε θα πούνε και οι γονείς. Καλά, τόσο κοπιάζα, τόσο θυσίες έκανα, λέει κολλάζεται και το παιδί, κολλάζομαι και εγώ. Βεβαίως. Γιατί ο παράδεισος και η κόλαση και όλα αυτά που λέμε στην Ορθοδοξία μας δεν θα τα πάμε σύμφωνα με το σκεπτικό του κάθε ανθρώπου, και χριστιανού και Έλληνα. Θα το πάμε σύμφωνα με τον νόμο του Ευαγγελίου και πώς έχουν θεσπιστεί, ας το πούμε, από την Αγία Εκκλησία μέσω των αιώνων. Αν είναι να κάνουμε ο καθένας της Εκκλησίας στα μέτρα μας και το Χριστός στα μέτρα μας, τι υπάρχουν. Είναι οι Προτεστάντε, είναι οι άλλοι αιρετικοί. Το θέμα είναι ότι πρέπει να έχουν βιώσει και οι γονείς σε κάποιο βαθμό. Π.χ. ένας γονέας, είτε είναι άντρας είτε γυναίκα, δεν φέρθηκε σωστά με τους γονείς του στη ζωή του, ή δεν έχει μετανιώσει γι' αυτό, ή δεν έχει ζητήσει συγχώρηση μέσω του εξομολογήσεως, μέσω στο Θεό κτλ. Δεν περίμενε από τα παιδιά, τα παιδιά αυτά να μην βγάζουν γλώσσα. Θα μου πεις και πώς θα γίνει αν το έκανα στη ζωή. Να μετανιώσεις. Να πας στο τάφο του πατέρα και να πεις, πατέρα μου, συγγνώμη, συγχωρεσέ με, Χριστέ μου, ήμαρτον. Τουλάχιστον αυτό είναι νόμος πνευματικός. Αν όλοι πιστεύουμε ότι υπάρχει ο νόμος της βαρύτητας και δεν μπορεί να πάει μια πέτρα ψηλά, αλλά θα πέσει κάτω στη γη, να το ξέρετε, είναι νόμος πνευματικός ότι ό,τι κάνουμε στους γονείς, εντάξει, χειρότερα θα βρούμε από τα παιδιά μας. Ακόμα και εμείς που δεν παντρευτήκαμε, θα τα βρούμε κάπου αλλού. Μόνο ένα πράγμα το κάνει να μην τα βρούμε. Τι? Η σωστή εξομολόγηση και τέλεια μετάνοια. Όπως είχα πει μια φορά σε μια γυναίκα, στεναχωρημένη που μια ζωή δεν φέρθηκε σωστά με τη μαμά. Μετάνιωσες, ναι. Αν με τη φαντασία σου θα την είχες στη ζωή, θα έκανες αυτό το σωστό. Ναι, πολύ ωραία. Πάλι δεν ησύκαζε. Να πας στο τάφο, βάλει εκεί μια μέτα. Πες, μάνα μου, συγχώρεσέ με. Λοιπόν, αλλά όμως όταν τα κάνεις όλα αυτά και εξομολογείς και δεν χρειάζεται να υπερβολικά. Ο Σατανάς βρίσκει μετά αιτία στη στεναχώρια, ειδικά στις γυναίκες, και βάζει μετά χειρότερη κατάθλιψη. Είναι κρίμα αυτό. Η Θεία Κοινωνία στο παιδί, ας πούμε, πες ότι οι γονείς, εντάξει, ούτε πολύ κοινωνάνε και αυτοί, κοινωνάνε μια στο τόσο, αλλά πηγαίνουν το παιδί συχνά να κοινωνάει. Αυτό από μόνο του πόσο βοήθεια δίνει στο παιδί? Θέλω να πω, χωρίς να υπάρχει το υπορρευματικό υπόβαθρο. Εδώ τώρα μου θυμίζουμε, είχαμε μια έφραση στην Αλβανία που λέγαμε, όταν έχει να φας την κότα, τρως το κόκορα. Το σωστό ποιο είναι? Να είναι και οι γονείς, να κοινωνήσουν και οι γονείς και τα παιδιά, το τέλειο. Και θα έχουν πολύ χάρη. Αν τώρα οι γονείς, επειδή ξέρω εγώ κάποιο λόγο δεν θέλουν να εξομολογηθούν και να κοινωνήσουν, άλλο αν εξομολογηθήκανε και υπάρχει κάποιος, το πούμε, ας το πούμε, κανόνα που έχουμε συνήθως να πούμε κανόνα, υπάρχει μια εποχή που αυτό το κρίνει ο κάθε πνευματικός και κοινωνάει μόνο το παιδί, ναι. Αλλά αν όμως μπορούν και αυτοί να κοινωνήσουν και βαριούνται, ότι βλασφημίας, να βαριέται κάποιος, να μην έχει κόλλημα να κοινωνήσει και βαριέται να κοινωνήσει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αλλά ας υποθέσουμε ότι είναι έτσι. Το παιδί έχει όντως μεγάλη ωφέλεια, αλλά αν αφήνει και το παιδί, γιατί δεν πατάνε ήδη στην εκκλησία, και αφήνει το παιδί να εξομολογείται, και τότε, το έχω ακούσει 2-3 φορές τελευταία, 3 χρονών, 4 χρονών, 12 χρονών, το παιδί δαιμονίστηκε ή ακόμα και κατάθλιψη. Τα αίτια είναι στους γονείς. Τουλάχιστον αυτό είναι άλλος νόμος πνευματικός που πώς το λέμε στην Αλβανία, δεν το κουνάει ούτε το τόπι, δηλαδή το κανόνι. Μου λέει άλλος, λέει, μα τι λέει, 4 χρονών και να δαιμονιστεί? Μα εσείς είστε η αιτία, οι γονείς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σε αυτό είμαι τόσο σίγουρος που
25 χρόνια ιερέας και 30 χρόνια όλα μαζί σαν μοναχός κτλ. Λοιπόν, αλλά 25 χρόνια που είμαι ιερέας που βγαίνω και έξω, δεν υπήρχε περίπτωση να βρούμε παιδιά μικρά να έχουν τέτοια προβλήματα και να μην βρούμε ότι το λάθος ήταν στους γονείς. Θα μου πείτε τώρα κάποιοι, ναι, αλλά το παιδί τι φταίει. Μα το είπαμε πολλές φορές. Πολλοί Άγιοι, ο Γρηγόρης ο Νήσης το λέει, ο Χρυσόστομος το λένε, ότι ο Θεός όταν βλέπει ότι κάποιος γονέας δεν βάζει μυαλό, εντάξει, και δεν συνέχεται από κάποιο πάθος, από κάποια κακία, τότε λέει προσπαθεί ο Θεός να τον συνεφέρει. Και πώς θα τον συνεφέρει? Όταν ο Θεός ξέρει ότι ποιο έχει αυτός πιο πολύ λατρεία, ποιο έχει πιο πολύ αγάπη. Μπορεί να έχει και το αμάξι. Θα χτυπήσει εδώ στο αμάξι. Μπορεί να έχει, ας πούμε, το παιδί. Θα επιτρέψει εδώ στο παιδί να πάθει κάτι. Για να συνετιστεί ο άλλος. Θα πει στο παιδί τι καλό έχει, αφού δεν φταίει. Επειδή ο Θεός βλέπει και το μέλλον του παιδιού, γιατί δεν το επιτρέπει σε όλα τα παιδιά, ούτε σε όλους τους γονείς, όταν βλέπει και το μέλλον του παιδιού, εντάξει, δεν τον αδικεί. Μπορεί, ας πούμε, αυτό που λέμε εμείς ότι μεγαλώσαμε και αμαρτήσαμε και λέμε κάποια φορά με αστεία ότι πληρώνουμε. Ναι, και το παιδί μπορεί να προπληρώσει. Δεν είναι κακό αυτό. Μην μιλάτε σαν άνθρωποι που δεν πιστεύετε. Μιλάτε σαν ανθρώπους που πιστεύουν, χριστιανούς, που πιστεύουν ότι ο Θεός βλέπει και το μέλλον. Το παιδί θα μεγαλώσει αύριο μεθαύριο. Τι λέγαμε σε μια ομιλία? Αν ο Χίτλερ ήταν μικρός και σκοτωνότανε και βιαζότανε, θα λέγαμε πού είναι ο Θεός, βιάσαν το παιδί. Αν μετά αφήνει ο Θεός τον Χίτλερ να μεγαλώσει και έκανε αυτά που έκανε, μετά θα λέμε πού είναι ο Θεός, να του ρίξει κανένα κρευνό. Γιατί κάνει τόσο κακά στον κόσμο. Διάλεξτε, παιδιά, ο Θεός ξέρει τι κάνει, εσείς δεν ξέρετε τι ζητάτε. Θα λέω στα γρήγορα ότι αυτά είναι γνωστά θέματα για χριστιανούς Ορθοδόξους που κατηχούνται και έχουν, ας πούμε, επαφή, έχουν εμπειρία με την Εκκλησία αυτό. Πάμε λίγο στο Ευαγγέλιο σήμερα που χρησιμοποιείται πάντα στις ακολουθίες για τους ιεράρχες. Το κατά Ιάννη το 10ο, αν δεν με αποτάει η μνήμη μου, στο οποίο λέει: εγώ είμαι καλός ο Κύριος, εγώ είμαι η θύρα των προβάτων, όσοι ήρθαν πριν από με άρπαγε και ληστέ. Μια ερμηνεία λιγάκι σε αυτό το πράγμα, γιατί. Κοίταξε, ο Άγιος Χρυσόστομος και ο Θεοφύλακας της Βουλγαρίας, το τελευταίο αυτό εννοούσαν πιο πολύ για κάποιους που πριν Χριστού είχε γίνει αυτό. Ήταν ένας Ιούδας ο Γαλιλαίος, ήταν και ένας άλλος από τους Ιουδαίους πάλι, από τους Εβραίους, οι οποίοι ξεσήκωσαν τον κόσμο στην έρημο, ο άλλος 4.000 άτομα, ο άλλος 50.000 άτομα, και ήθελαν να κάνουν ανταρσία εναντίον της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, γιατί ήταν τόσο φανατικοί και πιστεύανε ότι σαν παιδιά του Αβραάμ, του Ισάκ, του Ιακώβ, σαν εκλεκτά παιδιά του Θεού, δεν πρέπει να είναι, σκλάβοι του κανενός. Γι' αυτό έλεγαν και στον Χριστό, ότι εμείς δεν είμαστε σκλάβοι του κανενός. Εμείς έναν Θεό πιστεύουμε, τον Θεό του Αβραάμ. Δηλαδή είναι αυτή η περηφάνεια που δυστυχώς κατέχει πολλούς Έλληνες, ενώ πρέπει να χαιρόμαστε και να ταπεινωνόμαστε οι Έλληνες. Λοιπόν, που ο Θεός έδωσε, ας πούμε, τόσα χαρίσματα στον ελληνικό λαό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, επειδή δεν έδωσε, πρέπει να κάνει υπακούει. Δηλαδή να έχουμε και το Θεό, το πούμε, πώς το λέμε τώρα, υποχείριό μας. Γιατί λέμε, ο Θεός μας ευλόγησε, λένε Εβραίοι. Άραγε, εμείς είμαστε, δεν υπάρχει άλλος. Έτσι και οι Έλληνες. Εμείς πιστέψαμε πρώτοι. Εμείς έχουμε τη γλώσσα. Εμείς έχουμε στον πολιτισμό. Εμείς δώσαμε τα φώτα. Άραγε δεν υπάρχει άλλος. Το ότι κανένας λαός δεν το αρνείται ότι όντως ο ελληνισμός έδωσε τα φώτα, καλώς. Αλλά το να υπερηφανεύεσαι τώρα, δηλαδή αν είσαι σωστός Έλληνας, δεν μοιάζει στους σωστούς Έλληνες που δεν έκαναν αυτή την υπερηφάνεια, τουλάχιστον εξωτερική όπως το έχει ο Έλληνας σήμερα. Εσύ κοιμάσαι μέχρι 12 το πρωί, λοιπόν γεμίζεις εκεί πέρα με ακηδεία, με τεμπελιά κτλ. Και μετά πας και ρητορεύεις. Δεν έκαναν έτσι οι σοφοί Έλληνες. Αυτοί ήταν και εγκρατείς, ήταν και σιωπηλοί, δηλαδή κρατούσαν πολλές αρετές. Γι' αυτό και ο Θεός τους δόξασε, έστω και εδώ, κάτω στη γη. Άσχετα που έχουμε και, πληροφορία από τον Άγιο Αναστάσιο Συναήτη, ότι όταν πήγε ο Χριστός στον Άδη, όλοι οι φιλόσοφοι Έλληνες πιστέψανε. Λοιπόν, όταν είπε ο Χριστός ότι ό,τι ήρθαν πριν από μένα ήταν ληστέ, εννοούσε όλους τους αιρετικούς, τους ψευδοπροφήτες και όλους αυτούς, όπως θα λέγαμε, όπως εννοούσε αργότερα τον Αντίχριστο που είπε στους Εβραίους. Εγώ ήρθα στο όνομα του πατέρα μου και δεν με δεχτήκατε. Όταν θα έρθει ο άλλος στο όνομα του ιδίου, λέει, με τον Αντίχριστο, αυτόν θα τον δεχτείτε. Αυτό εννοούσε ότι όποιοι ήρθαν πριν από μένα ήταν κλέπτε και ληστέ. Και τα πρόβατα εννοεί τα πρόβατα τους Αγίους της Εκκλησίας, εννοεί τους εσωσμένους χριστιανούς.
οι οποίοι ακούνε τη διδασκαλία του Χριστού, τον δέχονται στην καρδιά, λοιπόν, και αισθάνονται ότι όντως αυτό που είπε ο Χριστός είναι σωστό και όντως αυτός είναι ο προφητευόμενος ο Μεσσίας και ότι όντως αυτός είναι ο Υιός του Θεού. Αυτά εννοούσε πρόβατα. Δεν εννοούσε το κάθε χριστιανό που βαφτίστηκε, και αυτούς εννοούσε, αλλά υπάρχουν πολλοί χριστιανοί που είναι χειρότεροι και από τους απίστους στο θέμα της γνώσεως περί Χριστού. Ο Χριστός εννοούσε τα αληθινά πρόβατα που κάνουν και έργο, αλλά όμως έργα με πίστη, έργα εν Χριστώ. Δηλαδή πιστεύουν ορθά και ζουν ορθά σύμφωνα με το νόμο του Ευαγγελίου. Αυτούς εννοούσε ο Χριστός πρόβατα. Αυτά τα πρόβατα ποτέ δεν πάνε σε ένα πλανεμένο. Άρα οποιαδήποτε πρόβατα πάνε κάπου πλανεμένα, σημαίνει ότι ένα από τα δύο αυτά κουτσένουν. Ή στα έργα ή στην γνώση, στην πίστη. Εμείς τώρα που θέλουμε να σωθούμε πρέπει και τα δύο να τα εξετάζουμε. Και την πίστη και τα έργα. Και όσο για την πίστη και την παράδοση, επειδή πολλοί έχουν παρεξηγήσει που δεν κάθομαι να μιλήσω πολύ για το θέμα της Εκκλησίας με το ημερολόγιο, αυτοί που έχουν λίγη λογική πρέπει να καταλάβουν ότι όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας που εορτάζουμε, όλοι εορτάζουν ακριβώς με αυτό το ορθόδοξο εορτολόγιο, το οποίο το λέμε εορτολόγιο αλλά και ημερολόγιο. Γιατί? Διότι βάσει αυτού του ημερολογίου του παλιού που λέμε εμείς, εντάξει, θεσπιστήκανε όλες εορτές όλου του χρόνου, και μάλιστα βάσει αυτού του ημερολογίου του λεγόμενου Ιουλιανού, που ήταν από π.Χ., ο ίδιος ο Χριστός, οι ίδιοι Απόστολοι, οι ίδιοι Άγιοι, όλοι εορτάζανε όλες τις εορτάς με αυτό το ημερολόγιο. Δεν κολλάμε στις ημέρες, αλλά κολλάμε στη συμφωνία της Εκκλησίας 1600 χρόνια. Κολλάμε στη συμφωνία της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου και των Αποστολικών Κανόνων, που θέσπισαν ότι μόνο με το Ιουλιανό ημερολόγιο το Πάσχα μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία δεν πάει ούτε παραπάνω από 22 Μαρτίου, δηλαδή παραπάνω, ούτε όμως παρακάτω από 25 Απριλίου. Είναι νόμος αιώνιος. Μόνο από αυτό πρέπει, δηλαδή αυτό που μας πειράζει εμάς, τους παλαιομολογίτες που μας αποκαλούν, μας πειράζει τουλάχιστον εμένα σαν Νικόδημο, ότι εμείς κάνουμε υπακουή στη συμφωνία της Εκκλησίας τόσων χρόνων. Κάνουμε υπακουή σε αυτά που μας άφησαν και θέσπισαν οι Απόστολοι και οι Οικουμενικοί Σύνοδοι. Κάνουμε υπακουή στη συνέχεια αυτές τις εκκλησίες που αγιάσαν 1600 χρόνια τόσοι Άγιοι. Άραγε εμείς δεν είμαστε παραβάτε. Παραβάτε είναι αυτοί που αλλάξαν αυτή την καλή παράδοση. Τώρα, αν μπούμε σε λεπτομέρειες, ποιος θα κολλαστεί και ποιος θα σωθεί, το ξέρει μόνο ο Θεός. Εμείς αποτυχιστήκαμε από αυτή την εκκλησία επειδή μας προστάζουν οι κανόνες της εκκλησίας. Αποτύχηση αυτή επιβάλλεται. Κάποιοι που μείνανε, αυτοί ξέρουν, αυτοί θα δώσουν λόγο, αυτοί γνωρίζουν. Αν αναπαύονται έτσι, εγώ δεν μπορώ να κρίνω τους έξω από την εκκλησία μου. Εγώ το μόνο που λέω είναι ότι όποιος κρατάει τις παραδόσεις, όπως είπε ο Απόστολος Παύλος, είτε αυτά που είναι γραμμένα είτε από αυτά που είναι άγραφα, αυτός είναι μέσα στη σωτηρία. Ενώ οι άλλοι που τα παραβαίνουν θα δώσουν λόγο και αυτό. Βέβαια παραπάνω θα μπορούσα να πω, απλώς ήρθε η ώρα και το λέω, γιατί εγώ ο σκοπός μου δεν είναι να πούμε πάρα πολλά στο θέμα αυτό, γιατί έχουν γίνει τόσες παρεξηγήσεις, έχει μπει τόση έχθρα μεταξύ πιστών, έχει μπει τόσο φανατισμό, που ακόμα και με το Πάτριο Ορτολόγιο που έχουμε αυτό το μέγα κακό, έχουμε γίνει 1000 κομμάτια. Γιατί ακριβώς δεν μιλάμε με γνώση και με πατερική απόδειξη και παράδοση, αλλά μιλάμε το κεφάλι μας και βάζουμε συνεχώς τις ημέρες και ξεχνάμε το κυριότερο. Αυτό που λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης για τους παπικούς, ότι μόνο που άλλαξαν, λέει, το ημερολόγιο, το ορτολόγιο, μόνο αυτό τους καταστήλει σχισματικούς και αιρετικούς. Γιατί? Διότι εμείς δεν βλέπουμε ημέρες, λέει, αλλά βλέπουμε τη συμφωνία των πατέρων σύμφωνα με τον Άγιο Χρυσόστομο. Το λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης στο Πηδάλιο, ότι σύμφωνα με τον Άγιο Χρυσόστομο εμείς βλέπουμε τη συμφωνία των Οικουμενικών Συνόδων και των Αποστολικών Κανόνων, λοιπόν, και εν συνόδο, οι οποίοι θέσπισαν έτσι και μένουμε πιστοί σε αυτά. Άραγε όχι οι ημέρες, αλλά προσέξτε, το να κρατάμε την παράδοση. Αυτό μας έκανε, στο πούμε, και να συνεχίζουμε, στο πούμε, αυτή την παράδοση, η οποία δεν υπήρχε λόγος να αλλάξει.
Γιατί δόξα τω Θεώ με τη δεύτερα παρουσία, το Πάσχα γίνεται πάντοτε μέσα στα όρια αυτά που θέσπισε η Εκκλησία η Ορθόδοξη των Οικουμενικών. Ποτέ το Πάσχα στο παλιό Ιουλιανό ημερολόγιο ποτέ δεν έφυγε από τα όρια που θέσπισε το Άγιο Πνεύμα. 22 Μαρτίου μέχρι 25 Απριλίου. Ενώ με το νέο ξεφεύγει και πιο πίσω από 25 Απριλίου πάει και Μάιο. Δηλαδή δεν κολλάμε στις ημέρες, κολλάμε στην παρακοή της παραδόσεως. Δηλαδή λέει ο Χριστός, δεν είναι αμαρτία, έλεγε τότε για την γιορτή που θέσπισε, να το πούμε, του Πάσχα η πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Δεν είναι αμαρτία, λέει, να μην σεβόμαστε, λέει, τόσους ομολογητές και τόσους αγίους, λέει, γεροντάδες, λέει, που μαζευτήκαν σε αυτή τη σύνοδο, λέει, και θέσπισαν. Λέει, πρέπει, λέει, η συμφωνία, λέει, να μας στεναχωρεί όταν δεν υπάρχει συμφωνία. Και όχι οι ημέρες, λέει, αυτή τη συμφωνία, αυτή τη διάσπαση της ενότητος των πιστών, που είναι η διάσπαση της αγάπης. Αυτό είναι ανώτερο και από την πίστη που λένε μερικοί. Δεν είναι θέμα δόγματος. Μα όταν, ας πούμε, σε ένα σπίτι στην Ελλάδα, συγχωρέστε με γιατί πήραμε λίγο μπροστά, αλλά πρέπει να τα πούμε κάποια στιγμή και αυτά. Τα έχουμε πει πολλές φορές, αλλά πιο πολύ ασχολούμαστε με τον ηθικό νόμο. Λοιπόν, και αυτά όποιος θέλει τα μαθαίνει και εύκολα. Δεν είναι ντροπή τώρα σε ένα σπίτι, σε μια κοινωνία, όπως είναι η Ελλάδα, όπως είναι η Ρουμανία, όπως είναι και η Αλβανία ακόμα, όπως είναι πολλά άλλα κράτη που έχουν και Ορθοδόξους, και σε ένα σπίτι, σε μια κοινωνία, άλλοι να κλαίνε και άλλοι να γελάνε, ενώ άλλοι να νηστεύουν και άλλοι να φάνε, άλλοι να ερωτάζουν Άγιο Σπίριτον και άλλοι να πούμε Χριστούγεννα. Και μετά φταίμε εμείς οι παλαιομολογίτες. Εμείς φταίμε βέβαια. Ξέρετε που φταίμε? Φταίμε στην άγνοιά μας. Γιατί πιάσαμε τις ημέρες. Και εδώ μας χοροδεύουν οι άλλοι και μας λένε οι ημέρες, εσείς κολλάτε, είστε ημερολάτρες. Και έχουν δίκιο. Εμείς δώσαμε την αφορμή. Αλλά αν εξηγήσουμε σύμφωνα με τον Άγιο Νικόδημο αυτά τα λίγα που είπαμε, και με απλότητα καρδίας και με ειρήνη και με ησυχία και όχι με φωνές και όχι είστε αιρετικοί και κολλάζεστε, λοιπόν τότε και αυτοί θα συνέρθουν, όπως συνήρθανε τόσα χρόνια πολλά άλλα άτομα. Άρα το λέω μια τέταρτη φορά το λέω κατά τον Άγιο Νικόδημο, δεν είναι η ασυμφωνία των ημερών, αλλά είναι, λέει, η ασυμφωνία με το τόσο χρόνο παράδοση της Εκκλησίας από Αγίους άνδρες, από Αποστόλους και από προφήτες μετά Χριστού και από Αγίους Θαυματουργούς. Αφού αυτοί θέσπισαν έτσι, πρέπει να σεβόμαστε και να είμαστε ένας όλοι μαζί σε αυτή τη συμφωνία. Έφυγα λίγο από το θέμα, αλλά έπρεπε και αυτό, γιατί πολλοί μου το λένε και αυτό. Ας είναι ευλογημένο. Αυτά μόνο.